Χρόνια σας πολλά. Μπράβο Λεωνίδα, για μένα σηκώθηκες. Μπράβο Λεωνίδα. Έλα ψηλά την μπάλα, Η ώρα τώρα στο κριτικό όραμα είναι 2 και 3 πρώτα λεπτά ακριβώς. Υπάρχει ένα κριτικό κατάστημα 2.000 τετραγωνικών μέτρων που προμηθεύει τους πάντες με τα πάντα. Ήταν Κάσενκα, ένας μεγάλος προμηθευτής για μεγάλες αγορές. Μεγάλη ποικιλία επόμενων προϊόντων και εύκολη πρόσβαση κοντά στο κέντρο της πόλης. Ήταν Κάσενκα, απορριπαντικά, χαρτικά, Τροφές για σκύλους, συσκευασία, συσκευαστικά. τροφοδοσίες ξενοδοχείων, εστιατορίων, μίνι μάρκετ, σούπερ μάρκετ. Ήταν Κάσενκα. Στην οδό Μακεδονίας, περιοχή Μαΐ, πάνε το πάρκι. Τηλέφωνο 92-488 Χανιά. Κρέταν Κάσενκα, ένα μεγάλο κριτικό κατάστημα. πρωταγωνίστρια εκεί τη αδελφή μου πάρε. Μόνο το καλύτερο σε εμάς είναι σίγουρο. Θα το βρείτε. Σελιός Euronics Παναθηναϊκάκης. Ξέρουμε τι θέλετε και σας το προσφέρουμε. Κορυφαίες ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές για κάθε σας ανάγκη. Όλες οι τηλεοράσεις νέας τεχνολογίας. Κυριακά κλιματιστικά για την οικονομία. Όλα στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Έξω η επίγεια! Και με ολοκληρωμένους σερβις από το 1970. Σελιός Euronics Παναθηναϊκάκης. Στο Κολυμπάρι Χανίων. Τηλέφωνο 28-240 22 Δεν πάει αυτό την ευκαιρία. Έλα ψηλά. Έλα ψηλά την μπάλα, άστα χαμηλά τώρα. Έξω η Μέτα. Είσαι κακιά τώρα, ευφία. Έξω οι μικροί να φεύγουνε. Δεν το έπιασες. Έξω είπαμε. Παρδάλο, παρδάλο. Ναι, εδώ έπαιξε ένα video. Την πιο γλυκά μέρα του μωρού σας. Επισκεφτείτε τις ομορφότερες στιγμές της βάπτισής του στη γραμμή της σύντασης. Μέσα από επώνυμο βαπτιστικά. Γελιός, Αλέτα, Ρομπέρτο Καδάνη. Πιάστε το μήλο. Περίμενε, τα πιάσανε ένα. Έλα δια ψηλά. Μα εσύ τι μοιράζεις μήλα. Εσύ μοιράζεις μήλα. Να τους βγάλουμε θέλουμε εμείς. Να τους χτυπήσουμε, να μην την πιάσουμε. Εσύ τι μοιράζεις μήλα έτσι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει κάτι. Νεκταρία πήγε. Ψηλά την μπάλα, έφη. Να πούμε και οι άλλοι, αμαρτία είναι. Έλα, όχι. Αυτή είναι για YouTube. Βάλε τον Κωνσταντίνο. Αυτό το βιντεάκι είναι για YouTube. Μπλούσες